Καλησπέρα σας. Είμαστε εδώ στο στούντιο στη Θεσσαλονίκη μαζί με τον πατέρα μου, τον Νίκο τον Ιαννίδη, με αφορμή να κάνουμε ένα βίντεο να μάθουμε την ιστορία του Νίκου του Ιαννίδη. Καλησπέρα από εγώ. Καλησπέρα. Από πού θες να αρχίσουμε? Να αρχίσουμε από τότε που γεννήθηκες, ποιο ήταν... Εγώ γεννήθηκα στο Αμοχώρι Φλόρινας το 1941. Οι γονείς μου ήρθανε από την Καπαρτίνγκα Ρωσίας το 1922. Ο παππούς. Ο πατέρας μου. Ναι. Ο πατέρας μου. Ο παππούς μου είχε πεθάνει. Από την Τουρκία, από πού ήταν ο παππούς? Από την Τσίμερα ήρθανε, πήγανε κατευθείαν στην Καπαρτίνγκα. Πότε πήγαν στην Καπαρτίνγκα? Το 1888. Εκεί γεννήθηκε και ο παππούς μου και ο πατέρας μου. Μετά το 1922 ήρθε ο πατέρας μου στην Ελλάδα και συγκεκριμένα εγκαταστήθηκε στο Αμοχώρι Φλόρινας. Η μάνα μου επίσης ήρθε το 1922 από την Δανίεχα της Ματσούκας. Δανίεχα, Ματσούκας. Ματσούκας, ναι. Εκεί δεν ξέρω πώς έγινε το προξενιό και παντρευτήκανε μαζί. Ήρθε η μάνα μου στο Αμοχώρι Φλόρινας, παντρευτήκανε εκεί. Κάνανε 5 παιδιά. Η γιαγιά ήρθε από την Τουρκία στο Αμοχώρι Φλόρινας? Όχι, πήγε στην Βοηβοτίνα, στη Σπηλιά, στο Λεμαΐδος. Ναι. Και από εκεί έμενε δηλαδή στη Σπηλιά από το Λεμαΐδος. Ναι. Το 22 ήρθε από την Δανίεχα, Ναι. και ήρθε στην Σπηλιά από το Λεμαΐδος. Ναι. Το 22. Και εκεί παντρευτήκα στο Αμοχώρι Φλόρινας. Κάνανε 5 παιδιά, τη Μαρίκα, τη Βαρβάρα, τον Ανδρέα, τον Αχιλλέα και εμένα. Εσύ είσαι ο τελευταίος? Εγώ είμαι ο τελευταίος, ναι. Ναι. Ο πιο μικρός δηλαδή? Ο πιο μικρός? Ναι, ο πιο μικρός βέβαια. Ναι. Εγώ από μικρός το όνειρό μου ήταν να μάθω να παίζω ποντιακή λύρα. Έτρεχα πίσω από τους παλιούς λυράριδες να ακούσω ακούσματα και πήγαινα στο σπίτι εδώ εκεί δεξιά αριστερά, έπαιρνα τις λύρες και έπαιζα όσο μπορούσα να μάθω. Άκουγα το ραδιόφωνο και κάπου στα 13-14 χρόνια μου άρχισε να παίζω αρκετά καλά. Πότε άρχισες να παίζεις λύρα? Να πιάσεις τη λύρα στα χέρια σου? Λύρα κανονικά άρχισα από 10 χρονών, γιατί δεν είχα λύρα δικιά μου. Ο πατέρας μου φτωχός ήτανε, δεν μπορούσε να μου αγοράσει λύρα. Όταν έγινα 10 χρονών μου αγόρασε μια λύρα και με εκείνη τη λύρα νύχτα μέρα έπαιζα κάθε βράδυ και μέρα έπαιζα με τη λύρα. Και σιγά σιγά αναδείχθηκα. Όταν έγινα 15-16 χρονών έπαιζα στο στρατιωτικό σταθμό της Φλόρινας. Εκεί έγινα γνωστός, πήγαινα στους γάμους, στα πανηγύρια. Από 15 χρονών, 16? Ναι. Από εκεί έφυγα σε ηλικία 24 χρονών, αφού απολύθηκα από φαντάρος, έφυγα στη Γερμανία, δούλευα σαν εργάτης. Το 1964 επέστρεψα με άδεια στην Ελλάδα και συγκεκριμένα στη Θεσσαλονίκη. Εκεί γνωρίστηκα με τον Χρήσταθο και ο Χρήσταθος τότε δεν είχε δουλειές, δεν έπαιζε σε κανένα κέντρο και συνεννοηθήκαμε να συνεργαστούμε μαζί. Πηγαίναμε δεξιά αριστερά στα πανηγύρια, σε γάμους κλπ. Για πόσο καιρό? Μιλάμε για το 1966. Από το 64 μέχρι το 66? Ναι. Δουλεύαμε σταθερά μαζί. Εκεί κάναμε και 3 δίσκους μικρούς με τον Χρήσταθο. Ποια είναι τα τραγούδια? Το Αναστερώτα Παλαιά,
διαβαίνει τα μεσάνυχτα, το σπίτι σε τριγύριζα, το βαΐο και Διαβαίνω τα μεσάνυχτα. διαβαίνει τα μεσάνυχτα. Μάνα μη κλαις και μη πονείς. Ναι. Αυτούς τους τρεις Αυτά τα δίσκους τους τραγούδια μικρούς. και έγινανε Σαββατοπεντάρια. μεγάλο σουξέ, ναι. Ναι. Έγινανε μεγάλα σουξέ, από εκεί και πέρα άρχισε να ανεβαίνει το όνομά μου, να ακούγεται σε όλο τον κόσμο. Φύγαμε δεξιά-αριστερά, πιάσαμε όλη την Ελλάδα περίπου, από Κομοτηνή μέχρι την Καστοριά. Με το Χρύσατο δουλεύαμε καλά. Μετά πιάστηκα εγώ σε ένα κέντρο εδώ στην Άνω Ηλιούπολη. Το κέντρο λεγόταν Ποντιακό Κέντρο Νοκώστας. Τότε δεν υπήρχαν κέντρα. Υπήρχε μονάχα η Μπουάτ που έπαιζε ο Γόγος με το Χρύσατο. Και εγώ έπαιζα μόνος μου στο κέντρο αυτό. Εκεί είχα και ένα τυμπανάκι, κάπου ερχόταν τακτικός πελάτης, ήταν ο Βασίλης ο Χαράς, με συνόδευε με το τυμπανάκι. Ήρθε και ο Νίκος ο Ξατόπουλος, τότε ήταν στο φόρτο του, τραγούδισε μαζί μου και το όνομά μου ανέβαινε συνεχώς. Μετά πήγα στο Γεωργούλη τον Παπαδόπουλο στα Μετέωρα, από εκεί κατέβηκα στον Πρόσφυγα. Στον Πρόσφυγα έκανα μεγάλη καριέρα, μετά πήγα στην Κουμπαρσίτα, από εκεί πήγα στο Ακροπόλ, μετά πήγα στο Γεωργούλη πάλι και έτσι έγινα πασίγνωστος. Και πέρασα καλά χρόνια, μπορώ να πω πάρα πολύ καλά χρόνια πέρασα. Γύρισα στο εξωτερικό, Αμερική 2 φορές, στην Αυστραλία 3 μήνες, τη Γερμανία τη γύρισα σχεδόν όλη, έκανα τουρνέ, μάζευα πολύ κόσμο και κατόπιν άραξα εδώ στη Θεσσαλονίκη στα κέντρα. Τα κέντρα, μια στο Πρόσφυγα, μετά στην Κουμπαρσίτα πολύ καιρό και δόξα τω Θεώ πήγα πάρα πολύ καλά. Ιδίως στην Αμερική πέρασα πάρα πολύ καλά και έβγαλα αρκετά χρήματα. Και συνέχισα μέχρι το 1999 με 2000. Κατόπιν είδα ότι άρχισε να πέφτει η ζήτηση της λίρας κλπ. Και αναγκάστηκα να σταματήσω τη λίρα εδώ και 4-5 χρόνια. Σταμάτησα τη λίρα, δεν έπαιζα άλλο λίρα καθόλου. Τώρα τελευταία την παίρνω κάπου και παίζω. Και βλέπω ότι έπεσαν τα δάχτυλά μου, δεν με ακούνε καλά. Και συνέχιζα πάλι να παίζω λίγο. Να παίξουμε κανένα τραγούδι τώρα, ένα τραγούδι που το συμπαθώ από μικρός. Να πούμε πρώτα λίγο για τη δισκογραφία που έχεις κάνει. Πότε έκανες την πρώτη σου δισκογραφία? Πρώτη δισκογραφία έκανα με τον Χρύσατο το 1968. Το 66 ή το 68? 68. Αυτά τα 3 δισκάκια που ήταν το 68. Ναι, μετά έκανα μόνος μου πάλι το 68. Στην εταιρεία Philips ήτανε, Polygram. Έκανα πολλούς μικρούς και μεγάλους δίσκους, αρκετούς. Μετά από εκεί έκανες το 68 δηλαδή πολλά δισκάκια δικά σου. Ναι, δικά μου μικρά και μεγάλα έκανα πολλά. Ναι, το 68. 68 και μετά. Μετά ποιο ήταν η δεύτερη σου δουλειά δισκογραφική? Δεν θυμάμαι τώρα τις χρονολογίες του κάθε δίσκου μου κλπ. Αλλά θυμάμαι έκανα με τη Γιώτα την Παπαδοπούλου. Με τη Γιώτα την Παπαδοπούλου ήταν το 93 τότε, 89, 88 κάπου εκεί. 88 μου φαίνεται πρέπει να ήταν. Με τον Ασημάκη Αντωνιάδη. Έκανα μισά εγώ, τα μισά τραγούδια εγώ, τα μισά ο Ασημάκης Αντωνιάδης, όπως η Τραπεζούντα στο Παπόρ κλπ. Ο Ισάκο Τηλικίδης. Με τον Ισάκη Τηλικίδη έκανα επίσης άλλο
ένα δίσκο, τα μισά τραγούδια τραγούδισα εγώ, τα μισά ο Σάκης ο Τηλικίδης, που πήγανε αρκετά καλά, ακούστηκαν πολύ. Και κάτι άλλα τραγούδια, μετά με τον Μπάουκ, πρωταθλητής. Τον Κώστα τον Καραπανητίδη, μια ζωντανή ηχογράφηση, διπλή κασέτα που ήταν. Ναι, έκανα και με τον Κώστα του Μαρακολή σε κασέτα. Ναι. Έκανα και τον Απόλλων Καλαμαριάς, ένα δίσκο, τον ύμνο του Απόλλων Καλαμαριάς, τότε λεγόταν τώρα Απόλλων Πόντου. Έκανα το τραγούδι αυτό, Απόλλων δε μέτρων Απόλλων, και έγινε μεγάλο σουξέ. Μεγάλο σουξέ. Θες να μας πεις λίγο με ποιους συνεργάστηκες? Και στα κέντρα και στα πανηγύρια και... Με πάρα πολλούς. Με πάρα πολλούς καλλιτέχνες. Σχεδόν με όλους συνεργάστηκα. Συνεργάστηκα αρχικά με τον Χρύσαθο. Μετά συνεργάστηκα με την Γιώτα την Παπαδοπούλου, με τον Καραπαναγιωτήδη, τον Κώστα, με τον Θόδωρο Παυλίδη, με τη Σοφία την Παπαδοπούλου. Με τη Σοφία την Παπαδοπούλου. Με την Όπη την... Με την Όπη κάναμε και με την Όπη μια συνεργασία. Στο επίδετο πώς στο λένε? Πανόρα, στο Παπαδοπούλου λέγονταν ίσως. Η Όπη Παπαδοπούλου. Ναι. Παίζαμε κάμποσο καιρό στο Πανόραμα Κιλκής. Ναι. Με την Τίνα τη Βασιλιάδου. Ναι. Συνεργάστηκα επίσης στα Γιάννητσά, στο κέντρο, που είχε ο αδελφός μου Ανδρέας. Με τον Βασίλη τον Πασχαλίδη. Με τον Βασίλη τον Πασχαλίδη συνεργάστηκα πάρα πολύ. Στους γάμους, στα πανηγύρια, ήταν πολύ καλός. Με τον Βασίλη τον Μιχαηλίδη συνεργάστηκα. Με τον Χρήστο τον Παπαδόπουλο λίγο διάστημα. Τον Γιώργο Νικολαίδη. Με τον Γιώργο Νικολαίδη. Με τον Γιώργο Μανουλίδη. Με τον Γιώργο Εμμανουλίδη. Με τον Γιώτη Γαβριλίδη. Με τον Γιώτη Γαβριλίδη επίσης. Και με πολλούς άλλους που στους με διαφεύγουν τα ονόματά τους. Με τον Δημαρίδη. Ναι. Από την Καβάλα. Το Δημαρίδη. Με αυτούς και αν με διαφεύγουν μερικά ονόματα. Με τον Στάθη νομίζω τον Νικολαίδη. Συγγνώμη. Στην Με Αθήνα. τον Στάθη τον Νικολαίδη βέβαια. Στο Κορτσόπολο, όχι στην Καλυφιά, στην Αθήνα, εν πάση περιπτώσει. Στο κέντρο του Νίκου Ζωρνοτσίδη συνεργαστήκαμε από εκεί. Αρκετές εβδομάδες. Μετά έφυγα εγώ από εκεί. Ήρθα ξανά στη Θεσσαλονίκη γιατί δεν με συμφέρει να πάω και να έρχομαι. Πάση περιπτώσει συνεργάστηκα με όλους αυτούς, πέρασα πολύ καλά και αυτά με τις συνεργασίες σου. Με τον Τζακαλή τον Κωστίκα. Ναι, με τον Τσακαλή τον Κώστα, στην Κουμπαρσίτα. Πότε ήταν αυτό? Πότε ήταν αυτό? Αυτό πρέπει να ήταν το 70, το 80, το 81, κάπου εκεί. Κάπου εκεί ήταν. Με τον Γιάννη του Κουρτίδη, σε θυμάμαι. Ναι, και με τον Γιάννη του Κουρτίδη δουλέψαμε έξω, δεξιά, αριστερά. Δεν δουλέψαμε σε κέντρο μαζί. Εν πάση περιπτώσει, γενικά δούλεψα με όλους. Τώρα θα ξεχάσαμε κάποιον, αλλά... θα ξεχάσαμε κάποιον να λέω, αλλά δεν πειράζει. Δεν πειράζει, είπα, συζητώ συγγνώμη. Όταν... όλους. Με τον Γιάννη τον... πώς το λέγανε, από το Κιλκής. Τον Γιάννη. Το Γιάννη. Δεν θυμάμαι το επίθετο του, τώρα μου διαφεύγει. Γιατί χθες αναφέραμε το όνομά του, αλλά σήμερα το ξέχασα. Σαλέα. Πώς? Όχι το Στέφανο. Το Στέφανο λες. Το Στέφανο το Χωδηματίδη, ναι. Δουλέψαμε σε παρέες
πολύ με τον Στέφανο τον Χαλκίδη. Δεξιά αριστερά κάναμε παρέες καλές. Είχαμε δέσιμο πολύ καλό μαζί του. Με τον Βασιλιάδη, τον Αχιλλέα. Με τον Βασιλιάδη, τον Αχιλλέα επίσης σε παρέες, όχι σε κέντρα. Γύρισα όλα τα μέρη περίπου, όπου υπάρχει ποντιακό στοιχείο. Με οργανοπαίκτες, με ποιους συνεργάσεις? Με όργανα. Κλαρίνο. Και κλαρίνα και νταούλια και... Με τον, αρχικά συνεργάστηκα με τον Σάβα τον... Γεωργιάδη το λέγανε. Το Σάβα τον... από το Κλικής. Ναι, από την Ποταμιά. Μ? Από την Ποταμιά. Όχι. Εν πάση περιπτώσει ξεχνάω το επίθετό του τώρα. Με τον Φίλιππα τον Γεωργιάδη, με τον Γιώργο τον Κεσίδη, Τον Πατσινίδη, τον Κώστα. τον Καλπατσινίδη, όχι. Δισκάκι δεν έχετε μαζί? Όχι. Δισκάκι κάναμε, εντάξει, Αυτό συνεργασία. Τραγούδια, ναι. Αλλά δεν κάναμε συνεργασίες σε γάμους και σε κέντρο και σε κέντρο, ναι, τον είχα φέρει 2-3 εβδομάδες εδώ στη Θεσσαλονίκη. 2-3 εβδομάδες ήρθε. Το Γιωργόλη. Το Γιωργόλη του Παπαδόπουλο. Με τον Γιωργούλη δουλέψαμε πολύ. Δουλέψα και στο κέντρο του. Και στο καφενείο που είχε απάνω στα Μετέωρα. Δουλέψαμε μαζί. Και στη Λεμόνα εκεί. Και στη Λεμόνα λέω εκεί. Στη Λεμόνα, ναι. Στη Λεμόνα όταν το είχε ο Γεωργούλης δούλεψα. Δουλέψεις όμως και μετά? Δούλεψα στη Λεμόνα και μετά το πήρε ο άλλος το κέντρο, έφυγε ο Γεωργούλης από μέσα και από εκεί και πέρα χωριστήκαμε, κατάλαβες. Ναι. Πήρε αυτός που πήρε τη Λεμόνα, ο Λευτέρης. Και μετά πήγαινες όμως εκεί, σε θυμάμαι. Το Γόγο είχε, μετά είχε τον Κουιουμτσίδη, τον Γεωργούλη και αυτούς εγώ δεν έπαιξα εκεί καθόλου μετά. Εγώ γιατί σε θυμάμαι εκεί, πήγαινες? Εν πάση περιπτώσει, αυτά ήταν τα κέντρα που έπαιξα. Γύρισα όλη την Ελλάδα σχεδόν όπου υπάρχει ποντιακό χωριό. Και περισσότερα χωριά τα γύρισα, έπαιξα σε γάμους, σε πανηγύρια, σε κέντρα ορισμένα χωριά που είχαν. Και αυτά. Να πούμε ότι και ο αδερφός σου έπαιζε και τραγουδούσε, ο Ανδρέας ο Ιαννίδης. Έπαιζε λέει και τραγουδούσε. Ποιος? Ο αδερφός σου, ο Ανδρέας. Ναι. Έχει 2-3 δίσκους και εσύ συμμετέχεις στους δίσκους του, παίζεις σε μερικά λίρα. Ναι, έβαλε μερικούς δίσκους και ο αδερφός του Ανδρέας ο Ιωαννίδης, έπαιξα λίρα εκεί. Είχε ανοίξει και κέντρο στο Γιαννιτσά, ποντιακό κέντρο, έπαιζα εκεί στο κέντρο του. Κράτησε αρκετούς μήνες, μετά έκλεισε, το πούλησε σε άλλο και εκεί και πέρα χαθήκαμε. Ναι. Λοιπόν. Άλλο, τι θες να πούμε? Εγώ θέλω να αναφερθώ σε μια μουσική που την παίζανε οι Τούρκοι όταν ξολοθρεύανε, πεθαίναν τους ποντίους στους δρόμους δεξιά και αριστερά με αυτό το σκοπό, το τουρκικό το Μάρς. Τουρκικό το Μάρς το θυμάμαι από μικρό παιδί αυτό, τουρκικό Μάρς, με αυτό το σκοπό οι Τούρκοι παίζοντάς του τους πήγαινανε πάνω κάτω τους ποντίους, στους δρόμους τους πεθαίνανε, αρρωσταίνανε, πεθαίνανε τα παιδαρά, πεθαίνανε, οι γέροι πεθαίνανε, όσοι ήταν λίγο πολύ πειραγμένοι από αρρώστιες πεθαίναν στους δρόμους. 350.000 πόντοι φύγανε από τους Τούρκους με αυτό το σκοπό. Παίζανε και τους τραβούσαν πάνω κάτω, τους πεθαίνανε. Και τώρα βλέπεις δυστυχώς εμείς παίζουμε αυτό το τραγούδι και χορεύουμε όταν πατάμε τα κόκαλα των προγόνων μας. Δυστυχώς δεν το καταλαβαίνουν πολύ. Αυτό το τραγούδι ποιο είναι? Ποιο? Αυτό το τραγούδι ποιο είναι?
Αυτό το τραγούδι είναι Χαράντας και Στεφανώματα που λέει ο Χρήστος ο Παπαδόπουλος. Ναι. Το βγάλανε αυτό και παίζεται πάρα πολύ στο Φώτινη σήμερα. Όλοι το παίζουν, βλέπω και στις τηλεοράσεις το παίζουν, και στα κέντρα το παίζουν, στους γάμους το παίζουν, παντού. Αυτό έτσι σε είπαν ότι με αυτόν τον σκοπό. Ναι, ναι. Αυτό το ξέρω εγώ από μικρό παιδί. Το λέγαμε τουρκικό Μάρς. Ξέρεις τι θα πει τουρκικό Μάρς. Και γιατί το μάθατε αυτό, αφού γινόταν τέτοια πράγματα. Ναι. Με αυτό το τραγούδι, γιατί το μάθατε. Δυστυχώς εδώ δεν το ξέρουν ακόμα πολύ, ιδίως οι νέοι δεν το ξέρουν. Οι παλιοί το θυμώνται. Ότι συμβαίνει αυτό και Όπως αυτό. ο Κόλλιας ο Κητικίδης μου έλεγε όταν άκουγε τη μουσική αυτή η μάνα του, κλείς το ραδιόφωνο, σε παρακαλώ, δεν μπορώ να το ακούσω. Με αυτό οι Τούρκοι μας πεθαίνανε στους δρόμους. Σε παρακαλώ, κλείς το ραδιόφωνο να μην το ακούσω. Παλιά, τι τώρα θα ήταν 120 χρονών. Και τα έλεγε ο Κόλλιας, πάντα τα έλεγε. Αλλά δυστυχώς οι νέοι δεν ξέρουν τίποτα, δεν τους έκανε κανείς ενημέρωση. Δεν ξέρουν και το χορεύουν και εξποδοβατάνε τα κόκκαλα των προγόνων μας. Αν ήξεραν τι κάνανε, δεν θα το κάνανε οπωσδήποτε. Το άλλαξαν λίγο εποχές και είναι λίγο διαφορετικά. Τι να πεις. Ναι, ναι. Δεν ξέρουν οι νέοι, δεν ξέρουν και ό,τι ακούνε αυτό κάνουν να. Φταίμε και εμείς η μουσική που το παίζουμε και το τραγουδάμε και χορεύουν. Φταίμε εμείς. Αν το σταματήσουμε εμείς δεν θα το χορεύαν για αυτοί. Θέλουμε και μία ενημέρωση από το ραδιόφωνο, από την τηλεόραση, να τους ενημερώνουμε για ορισμένα τέτοια σοβαρά θέματα. Αυτά. Λοιπόν, πάμε να παίξουμε λίγο. Παίξαμε ένα τραγούδι, το αγαπημένο μου τραγούδι από μικρός. Το έπαιζα αυτό, μου το έμαθε ο ξάδερφος μου, ο Τάσος ο Κυριακίδης από τη Βοηβοτίνα, από τη Σπηλιά. Δεν το ήξερε καλά βέβαια, αλλά μετά πήγα στην Ξάνθη, γιατί ο θείος μου, ο Στάθης Γρηγοριάδης, μου έμαθε τα στιχάκια όλα πάρα πολύ καλά. Ενώ ο ξάδερφος μου 2-3 στιχάκια ήξερε μόνο. Να το πούμε. Όσο μπορώ βέβαια, γιατί τα δάχτυλα μου δεν με ακούνε τώρα. Θα τραγουδήσεις. Ναι. Ποιο τραγούδι είναι? Καπετάνιος Κλίμος. Ωραία.
σκοτία πίσα ετώνε, ο καιρός λιγωμένος, έγραφα στο παρόν εκειτόν, ευπληδισματωμένος, μαύρε καπίτανε, αυτά στο καρόν εκειτόν, ευπληδισκοτωμένος, μαύρο παλικάρι. Ωραία. Αυτό ήταν το τραγούδι που αγαπούσα από μικρό παιδί. Αυτό το τραγούδι το έχεις κάνει και σε δίσκο, όχι δίσκο, δίσκους. Ναι. 2-3 δίσκους νομίζω. Το έχεις μέσα. Σε δύο, Σε 2 το έχεις σίγουρα δίσκους ναι. μεγάλους. Και σε CD και σε δίσκο μεγάλο. Είναι από τα πρώτα τραγούδια που χτύπησα. Ναι. Τραγούδισα τότε, νεαρός ήμουνα κιόλας. Μετά τελευταία το έκανα σε CD. Σε CD το έχω πολύ καλύτερα πετυχημένο. Με στίχους τότε όταν χτυπούσατε τα τραγούδια, πήγατε στο στούντιο και κάνατε τραγούδια, στίχοι από πού τους βρίσκατε, από τα πανηγύρια, από τα μουχαμπέτια, σας τα έδινε κανένας υπουργός? Τους στίχους ορισμένους τους γράφαμε εμείς και ορισμένοι ήτανε παραδοσιακοί στίχοι. Την πατρίδα. Από την πατρίδα φερμένα, τα τραγουδούσαμε στα χωριά, στους γάμους, στα πανηγύρια, δεξιά, αριστερά, στις παρέες κλπ. Και για να παίρναμε τα ποσοστά εμείς, λέγαμε ότι είναι δικά μας τραγούδια, εμείς τα γράψαμε. Κατάλαβες τι γινόταν? Δεν μπορεί να είναι το Κάγκε το Τσαμπασίλ δικό μου τραγούδι. Τη τρίχα στο γεφύρι. Το Τσάμπας εσύ που και όμως τα κάναμε εμείς δικά μας για να παίρνουμε τα ποσοστά. Αυτά τα τραγούδια εσύ δεν τα χτύπησες σε δίσκο? Όχι. Ναι, ωραία. Τον Ευκλήδη μόνο παραδοσιακό, Ναι. τον Ευκλήδη είχες και κάτι χορευτικά. Αυτά τα... Είχα και το Πατ και Δέβα, είχα κάμποσα παραδοσιακά. Είχα κάμποσα παραδοσιακά τραγούδια. Έχεις τρία μικρά δισκάκια, μεγάλους, πόσους δίσκους θυμάσαι? Μην μιλήσεις χρονολογίες όπου δεν θυμάσαι. Δεν θυμάμαι γιατί έκανα στην Polygram κάμποσους δίσκους, μετά έκανα και στη Βάσιπα άλλους Στη δίσκους. Βάσπαπ, στο θείο τον Ανδρέα που είχε εταιρεία. Ναι. Και εκεί είχες. Ναι, και εκείνοι είχαν μια εταιρεία έτσι, στο πόδι και εκεί κάναμε ένα δίσκο. Η πρώτη σου δισκογραφική δουλειά ήταν το 68. Ναι. Στην Αθήνα πήγες. Ναι. Έμενες εδώ Θεσσαλονίκη? Τότε έμενα στη Θεσσαλονίκη. Ήδη συνεργαζόμουν με τον Χρήσταθο. Ναι. Έμενες εδώ στον Και Εύωσο. μετά έπιασα σε κέντρο και ξεχωριστήκαμε για λίγο διάστημα. Μετά πάλι ζυμίξαμε, πηγαίναμε σε διάφορες δουλειές δεξιά-αριστερά. Συνεχίζαμε μέχρι το 81 μαζί, πηγαίναμε δεξιά-αριστερά. Δηλαδή μπορώ να σου πω ότι τα περισσότερα χρόνια δούλεψε ο Χρήσταθος μαζί μου. Γυρίσαμε πολλά μέρη και έβγαλε και καλά λεφτά, πολύ καλά λεφτά. Δηλαδή από το 66 δηλαδή μέχρι το 81 που συνεργαζόσουν με τον Χρήσταθο. Ναι, το 81 το διαλύσαμε. Το διαλύσαμε κάπου, εντάξει, κάτι είναι λάθος, έκανε αυτός. Με τους άλλους τραγουδιστές, έτσι Με τους μεγάλες άλλους συνεργασίες. τραγουδιστές, με τον Νικολαίδη Φερρυπίν έφυγα από το Κοτσόβο, τελειώσαμε. Με τον Παυλίδη είναι ολόκληρη ιστορία πώς χωρίσαμε με τον Παυλίδη. Ναι. Γιατί το κέντρο τον αδικούσε τον Παυλίδη, τον συγχωρεμένο. Είχε πάρει τον Κώστα τον Τζακαλίδη και εκεί τα έριξε όλα στον Κώστα τον Τζακαλίδη και παραμιλούσε τον Θόδωρο τον Παυλίδη.
Οπότε αυτό δεν το σηκώνε η συνείδησή μου. Αναγκάστηκα και το λέω, φεύγω από το μαγαζί σου. Τελείωσε από μένα. Έλα Θοδωρή μαζί μου, τον πήρα και πήγαμε στο Ακροπόλ. Εγώ είχα προτάσεις πολλές τότε, δεν έμενε άδειο. Πήγαμε στο Ακροπόλ, παίζαμε εκεί πέρα, μια χαρά. Εγώ είχα έτοιμη δουλειά εκεί πέρα δηλαδή. Κατευθείαν τον πήγα εκεί πέρα, παίξαμε μαζί. Κρατήσαμε 2-3 χρόνια μαζί, 2-3 μήνες μαζί. Μετά έφυγε ο Κουσίδης από εκεί, από το μαγαζί, από το Γεργούλη. Και ο κουμπάρος μου, ο Γεργούλης, κουμπάρι είμαστε, με πήρε τηλέφωνο και σε παρακαλώ, κουμπάρε, έλα στο μαγαζί μου, έφυγε ο Κουσίδης και σε θέλω οπωσδήποτε, έλα στο μαγαζί μου. Οπότε λέω το Σωτηράκι τότε, θέλεις τον τραγουδιστή να τον κρατήσεις ή να τον πάρω μαζί μου? Τον ακορντεόν, τον Πρίτσι. Ναι, ο Σωτηράκης ο Πρίτσης. Λέει άστονα, λέει καλός είναι, άστονα δω. Και έτσι πήγα μόνος μου εγώ στο Γεργούλη, λέω τον Θόδωρο, κάτσε εσύ μαζί με το Σωτηράκι εδώ, θα έρθει κάποιος λιράρης, θα παίξει μαζί του και... Αυτό πότε έγινε? Αυτό έγινε το 78, το 78. Θέλω να μας πεις από πότε ήταν έτσι το φόρτε της καριέρας σου? Το 1970. Ήταν το καλύτερο σεζόν που πέρασα. Από εκεί και απάνω δηλαδή. Όσο περνούσαν τα χρόνια και ήμουν καλύτερα. Το 1975 παντρεύτηκα την Ευστρατεία Ιωαννίδου, την Ευστρατεία Καρακουζίδου και κάναμε 2 παιδιά, το Γιάννη και το Γόγο. Ο Γόγος, ο οποίος εξασκεί το επάγγελμά μου, και πάει πολύ καλά. Μετά γύρισα όλο το εξωτερικό, στα εξωτερικά όλοι. Έχεις ασχοληθεί με τίποτα άλλο εκτός τη μουσική? Ναι, είχα μαγαζί στην αρχή, πουλούσα δίσκους, κασέτες και τέτοια. Εδώ στον Εύασμο. Πότε ήταν αυτό? Αυτό ήταν το 1971. Από το 71? Ναι. Μέχρι πότε? Μέχρι το 1981. 10 χρόνια. Ναι, Δηλαδή... γιατί πήγαινα και στο εξωτερικό, έφευγα, έλειπα πολλές μέρες και λοιπά, οπότε δεν μπορούσα να το κρατήσω. Μετά από εκεί άνοιξα πάλι μαγαζί το 1996. Πουλούσα μουσικά όργανα, διάφορα μουσικά είδη στις Αμπελόκηπους Θεσσαλονίκης. Κράτησα 10 χρόνια μέχρι το 2006, οπότε και το κλείσα, βγήκα σε σύνταξη. Ωραία. Ναι. Λοιπόν, να πούμε ότι γεννήθηκες το 1941, το 1941, Ναι. στο Αμοχώρι Φλόρινας. Ναι. Ωραία. Και τώρα είμαστε το 2020. Ναι. Λοιπόν, αυτά. Κάπου εδώ να κλείσουμε τη συζήτησή μας. Θα κάνουμε ένα ραντεβού άλλο, Ναι. να πούμε διάφορες ιστορίες έτσι από τον παππού, από τη γιαγιά, από τις καλλιτεχνικές σου δραστηριότητες και θα τα πούμε σε άλλο ραντεβού. Ναι. Έγινε, πως θέλεις. Όποτε θέλεις, εγώ εδώ είμαι. Να είσαι καλά, παπά. Υγεία και ευτυχία να έχεις. Ευχαριστώ πάρα πολύ και εσένα σε ευχαριστώ πολύ που μου πήρες αυτή τη συνέντευξη και θα μείνει στην ιστορία. Ευχαριστώ, να είσαι καλά. Γεια σας.